Πάτησα και μια κουράδα εδώ πέρα γάμου το φελέκι μου. Ήταν και φρεσκαδούρα. Γεια σε όλους. Ραλάκι στο Βέλγιο. Ραλάκι τώρα, 160 χιλιόμετρα. Με ρήπο. Λοιπόν, το πιστεύετε το έχει 4 βαθμούς. Ελπίζω να ανέβει λιγάκι γιατί θα τον πιούμε κλασικά Βέλγιο. Αν δεν φάμε κρύο εδώ πέρα, που θα φάμε? Τέλεια Αυγούστου κιόλας. Ευτυχώς πήρα και το μπουφάκι από μέσα το εσωτερικό, γιατί δεν με βλέπω καλά. Λοιπόν, εννοείται, εντάξει, ήταν και αφορμή τώρα ο Σερτερίδης με το Πούμα. Αλλιώς εντάξει, δεν ξέρω αν θα ερχόμουν, και δεν είναι πολύ μακριά, μία ωρίτσα, οπότε μπορεί να ερχόμουν και έτσι για βόλτα. Εντάξει, σήμερα με τρώει καιρό τώρα να βγάλω φωτογραφίες και έφερα και τις φωτογραφικές μαζί. Εδώ και εδώ. Να δούμε αν θυμάμαι πώς δουλεύουν κιόλας. Τελευταία φορά είχα τραβήξει πριν κάνα χρόνο στο ΣΠΑ και πριν 2 χρόνια είχα τραβήξει τελευταίο αγώνα ράλι. Άντε να δούμε τι θα δούμε. Εντάξει, κλασικά εγώ γιόλο χθες. Τελευταία στιγμή ήταν σημεία βραδάκι. Ο αγώνας έχει 3 ειδικές από 4 φορές. Έχω έρθει την πρώτη ειδική τώρα. Εντάξει, έφτασα 1 ώρα πριν ξεκινήσει ο αγώνας και τώρα ήρθαν οι κριτές και κλείσαν τον δρόμο. Αφήσαν κιόλας αμάξι να μπει αντίθετα στην ειδική 1 ώρα πριν, λιγότερο από 1 ώρα τώρα. Λοιπόν, και θα κάτσω εδώ τώρα 4 περάσματα σε μια ειδική, απλά θα αλλάξω σημείο. Μια χαρά, μην κουραστούμε ιδιαίτερα, γιατί δεν με παίρνει για παραπάνω περάσματα. Δεν βολεύει να μετακινηθείς. Αν ήταν 4 μπορεί να βόλευε, αλλά με 3 δύσκολο και είναι και πολύ κοντά μεταξύ τους. Λοιπόν, για να δούμε τώρα εδώ, χωραφάκι φουλ έχει άπλα εδώ να περπατήσουμε. Τώρα για να μπούμε μέσα στο χωράφι αυτού εδώ με το σειρματόπλωμα λίγο δύσκολο, αλλά θα δούμε τώρα πώς θα πάει. Μας την πέσανε οι αγελάδες. Θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχει κανένα σταύρος εδώ μέσα, από ό,τι το βλέπω δεν υπάρχει. Δεν είναι η εποχή του ζευγαρώματος, μάλλον την γλιτώσαμε. Πάει το πρώτο πέρασμα. Ψηλό έσκασα τώρα, ανέβηκε η θερμοκρασία. Πάω στο επόμενο σημείο, να ράξω κιόλας λίγο. Να δω και τι έχω τραβήξει. Οι μακρινές δεν πρέπει να έχουν βγει καλές. Οι κοντινές πρέπει να είναι καλύτερες. Για να δούμε. Τώρα τα επόμενα σημεία πρέπει να είναι και λίγο με χώμα από ό,τι είδα. Γιατί από το Google Maps είναι παλιές οι φωτογραφίες. Δεν πιστεύω να έχω στρώσει άσφαλτο τώρα εκεί μέσα και κάτι δράση. Να δούμε πως θα φαίνεται και εκεί.
χωρίς το δεύτερο σημείο, χωμάτινο. Λογικά τα επόμενα περάσματα θα είναι όλα με χώμα μέσα. Βγαίνει εκεί από μέσα το δάσος. Πάω και πάει όλο κάτω. Τώρα εδώ βασικά θα δούμε και θα παιχτεί με τον ήλιο. Και σκέφτομαι πως πάω και μέσα για το τρίτο. Παίζεται τώρα λιγάκι τι θα κάνω. Θα δω. Ίσως περιμένω στο τρίτο πέρασμα να είναι κατακόρυφα ο ήλιος. Θα το τσεκάρω. Θα δω πως έχει κανένα καλό σημείο. Αν και πιο μέσα νομίζω πρέπει να είναι έτσι λίγο παλιός ασφάλτινος δρόμος, ο οποίος είναι χαλασμένος. Οπότε έχει και πολύ λακκούβα, έχει και χαλίκι βέβαια. Αλλά εδώ είναι καθαρό χώμα. Οπότε θα δω πως έχει κανένα ανάποδα. Αν και δεν είναι πολλά τα χιλιόμετρα, είναι κλειστή στροφή, οπότε θα κοβούν αρκετά. Αλλά θα δούμε πως θα πάει και αυτό. Αν και έχει πολλά χόρτα, κάποια τα έχουν θερήσει εδώ από το πρώτο πέρασμα, οπότε τα έχουμε βρει έτοιμα εμείς. Τι έρχεται. Volkswagen Polo ήταν αυτό. Πήγα και λίγο πιο μέσα στο δάσος, μαλακής, τίποτα. Έχει ένα διαλυμένο εκεί, μια καλύβα, τι είναι. Στο Google Maps έδειχνε κανονικά με πόρτες, παράθυρα, πήγα, δεν είχε τίποτα. Και θα μπορούσα να κάνω κάποιες καλές φωτογραφίες από τα σπασμένα παράθυρα, αλλά ήταν δύο κριτές και το είχαν κορδελιάσει full και δυστυχώς η κορδέλα έμπαινε μπροστά και δεν μπορούσα να βγάλω τα μάξι. Κρίμα, εκεί θα ήταν ωραία φωτογραφία πιστεύω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κάτι έγινε μεταξύ στην αρχή εδώ στο δεύτερο πέρασμα. Μπήκε μέσα ασθενοφόρο γερανός, κάποια αυτοκίνητα της οργάνωσης, αλλά ευτυχώς ξεκίνησε πάλι το πέρασμα και δεν είχαμε διακοπή να το κάνουν απλή, γιατί 2-3 περάσαν απλή. Έχω κλάσει ήδη εδώ μεταξύ. Τώρα θυμήθηκα γιατί είχα ένας από τους λόγους μάλλον που παράτησα τις φωτογραφίες. Είναι το βάρος του εξοπλισμού, γαμισέτα. Λοιπόν, έχει τώρα τα πλέγματα, κορδέλες μπροστά. Μαλακίες. Για να δω. Όχι τίποτα άλλο, κάνα 40 λεπτό και λιγότερο ξεκινάει τώρα. Γιατί έχει τις καθυστερήσεις τώρα με το ατύχημα. Για να δούμε τι μπορούμε να τραβήξουμε.
πω. Τέλος και αυτό το πέρασμα, ψιλομαλάκια όπως το περίμενα. Και τώρα πάω για το τελευταίο. Ελπίζω να το προλάβω πριν τελειώσει το πέρασμα αυτό. Να δω και που αφήνουν οι κριτές να κάτσεις. Βασικά το πρόβλημα είναι ότι είχε φράχτη και ήταν τα πασαλάκια. Το σύρμα εντάξει δεν με ενόχλησε τόσο πολύ, δεν φαίνεται τόσο. Αλλά τα πασαλάκια καθώς ήταν στην έξοδο και πολλοί διπλώνανε, αναγκαστικά έχεις και πασαλάκι μπροστά. Πάω τώρα για το τέταρτο πέρασμα. Τώρα εδώ με τον ήλιο έτσι όπως είναι. Δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Εκεί που θέλω να κάτσω μάλλον δεν γίνεται. Οπότε πρέπει να δω τώρα που με παίρνει να κάτσω. Αποτελέσματα δεν έχω δει τώρα για τις τελευταίες ηθικές, αλλά το πρωί ήταν δεύτερος ο Σερδερής και μετά πέρασε πρώτος. Κάποιο λάθος πάλι έκανε αυτός με το Φάμπια και έπεσε αρκετά πίσω. Λογικά θα το πάρει, δεν νομίζω να έχει θέμα. Λοιπόν, για να δούμε τώρα που μας παίρνει να κάτσουμε. Πάει και αυτός ο αγώνας. Εντάξει, δεν τρελάθηκα κιόλας. Οι φωτογραφίες μου έφα. Το ψιλομετάνιωσα λίγο που έβγαλα φωτογραφίες και δεν έβγαλα βίντεο, αλλά οκ. Είχα καιρό να τραβήξω. Το σκεφτόμουν τώρα τελευταία συνέχεια να βγάλω. Εντάξει, έβγαλα. Πολύ κούραση μόνο και μόνο για να κουβαλάω όλο αυτόν τον εξοπλισμό. Έκλασα μέντης από το δεύτερο κιόλας πέρασμα. Επιστροφή τώρα να κάνουμε κανένα edit της φωτογραφίας, να δούμε τι κάναμε, τα χάλια μας τα μαύρα και τα λέμε στο επόμενο.